Ο Φλούδας είναι μετά. Συνάδελφε, το χαρτί. Χρησιμοποιήστε το εσείς. Είναι δύσκολο, θα καταλάβεις γιατί. Λοιπόν, συνάδελφοι, έχω την εντύπωση ότι εδώ πέρα κάπου έχουμε χάσει το νόημα της ημέρας. Λοιπόν, ακούω συναδέλφους να μας λένε πόσο άσχημα είμαστε στα νοσοκομεία και πόσο άσχημα περνάμε. Ακούω από πολλούς συναδέλφους να λένε τι κατακτάνε. Έχουμε αντιληφθεί σε ποια περίοδο ζούμε. Υπάρχει πραγματικά μια παράταξη εδώ μέσα που να έχει μια εκτίμηση που να λέει που πάνε τα πράγματα. Γιατί συνάδελφοι, αν δεν το έχετε καταλάβει, μας έχουν κηρύξει τον πόλεμο σε όλα τα μέτωπα. Και εμείς καθόμαστε εδώ και χαριετιζόμαστε αν άνοιξαν 3 κλινικές ή αν συνέχισαν να είναι συμβασιούχοι χιλιάδες εργαζόμενοι συνάδελφοι. Μας έχουν κηρύξει τον πόλεμο. Ο νόμος καθιδά και εφαρμόζεται. Και αν δεν πιστεύετε εμάς, ρωτήστε γύρω σας να μάθετε. Σωματεία εφαρμόζουν ηλεκτρονικές εκλογές. Σωματεία γράφονται στα κατάστοιχα του κράτους. Αυτά όλα τα δεχόμαστε, ναι ή όχι? Όχι! Μπράβο! Αυτό είναι! Με αυτή την γραμμή είναι! Δεν τα δεχόμαστε! Απέχουμε από τις εκλογές που είναι ηλεκτρονικές. Απέχουμε από τα σωματεία. Γιατί συνάδελφοι, τα σωματεία δεν έχουν τη δύναμή τους από την νομιμότητα. Τα έχουν από τη μαζικότητα. Τα σωματεία και οι αγώνες τους δεν ήταν ποτέ νόμιμοι. Ήτανε παράνομοι. Όταν έχουν αγώνες, όταν κινδυνεύουν να έχουν και νίκες, είναι παράνομοι. Καταλάβετε το. Μας έχουν κηρύξει τον πόλεμο. Μιλάμε για την αξιολόγηση τη στιγμή που 2.000 εκπαιδευτικοί είναι σε πειθαρχικά για το θέμα της αξιολόγησης. Και εμείς εδώ καθόμαστε και συζητάμε τι καλά που τα κάνουμε. Θα σηκώσετε κεφάλαια, δείτε γύρω σας. Δεν θα συζητήσω ούτε για την τοποθέτηση του Προέδρου, πώς φάζονται όλοι μαζί στη Γιάσα. Δεν θα συζητήσω ούτε για τις νίκες της ΔΑΚΕ. Εδώ μεταξύ μας που θέλουμε να πάμε. 2.000 εκπαιδευτικοί έχουν πειθαρχικό. Ήδη έχουμε την πρώτη μόνιμη υπάλληλο δημόσια, η οποία απειλείται με αργία λόγω της συνδικαλιστικής δράσης. Και εμείς εδώ καθόμαστε και συζητάμε τι καλά που τα πράγματα. Λοιπόν, πρέπει παιδιά, αν δεν καταλαβαίνουμε το θέμα, σας παρακαλώ. Λοιπόν, αξιολόγηση σημαίνει απολύσεις. Αξιολόγηση σημαίνει κατάργηση της μονιμότητας. Το είπε ο Πρωθυπουργός με 2 ευκαιρίες, πρόσφατα και μετά τέτη. Άρα τι αξιολόγηση μπορεί να συζητάει το δημοσιοπαλληλικό κίνημα? Καμία! Καμία! Και όταν βγαίνει η χαρταπιά ότι με 4 μέρες προειδοποίηση η Ομοσπονδία μας, η αγωνιστική, έχει λέει προειδοποίηση ότι θα κάνει απεργία, αλλά αφήνει τους συναδέλφους μόνους τους. Όταν εδώ πέρα μέσα βλέπουμε συναδέλφους να είναι προϊστάμενοι και διευθυντές οι οποίοι ζητάνε αξιολόγηση από τους υφισταμένους τους, τι μπορεί να πει ο εργαζόμενος? Πού είναι τα σωματεία που το στηρίζουν η Ομοσπονδία? Κάθεται στο γραφείο και λέει τι ωραία, τι καλά τα κάνουμε. Λοιπόν συνάδελφοι, έχουμε πόλεμο. Μας έχουν κηρύξει τον πόλεμο και δεν μπορούμε να πάμε ούτε με λογικές να συζητήσουμε την αξιολόγηση, ούτε με λογικές να μιλήσουμε τη στιγμή που γύρω μας καταστρατηγούνται τα δημοκρατικά και συνδικαλιστικά δικαιώματα. Δεύτερον, έχουμε πόλεμο συνάδελφοι, γιατί έχουν βγει όλοι λυπτοί και δεμμένοι και λένε ότι ζητάνε 800 δισεκατομμύρια από τους ευρωπαϊκούς προϋπολογισμούς, όχι για να κόψουν τις συντάξεις συνάδελφοι, όχι για να κόψουν τους μισθούς, για να μας στείλουν στον πόλεμο τα θέλουν. Δεν είμαστε ενάντια στις αμυντικές δαπάνες γιατί θα πεινάσουμε μόνο. Είναι γιατί θα μας στείλουν στον πόλεμο. Και αυτό ετοιμάζεται. Ναι συνάδελφοι για όλα, αλλά εγώ δεν το άκουσα εδώ μέσα αυτό. Εγώ άκουσα και διαβάστε τις τοποθετήσεις καλά, γιατί δεν τις έχω σημειώσει, ότι θα μας κόψει συντάξει, θα μας κόψει σύμφωνοι, όλα αυτά. Το ζήτημα είναι ο πόλεμος. Οι λαοί γύρω μας φάζονται. Οι λαοί μας γύρω σφάζονται και χθες
Οι Παλαιστίνοι αγωνιστές κάνανε συγκέντρωση και δεν ήσασταν εκεί. Γιατί δεν ήσασταν εκεί, να σας πω δεν ήσασταν εκεί. Γιατί ένα είναι το σύνθημα. Δεν είναι το σύνθημα μόνο ελευθεριά στην Παλαιστίνη. Είναι η λύση των δύο κρατών, δεν είναι λύση. Δεν αναγνωρίζουμε το σιωνιστικό κατασκεύασμα. Ένα ενιαίο Παλαιστινιακό κράτος από το ποτάμι μέχρι τη θάλασσα. Αυτή είναι η απάντηση των λαών. Λοιπόν, συνάδελφοι, πάρτε το χαμπάρι, μας έχουν κηρύξει πόλεμο. Αξιολόγηση. Η επίθεση της κυβέρνησης γύρω μας στα δικαιώματα του λαού, στα δικαιώματα της περίθαλψης και στα δικιά μας εργασιακά δικαιώματα είναι συνεχιζόμενη και δεν θα κοπάσει. Με όποια ευκαιρία βρίσκουν θα επιτίθονται. Και εδώ δεν χωράνε με σοφρέζικες λύσεις και προτάσεις να ανοίξουν μια κλινική, να κλείσουν δύο, να ανοίξουν τρεις. Έχουμε δικαιώματα. Αποφασίζουμε, λέει, για σκληρή δημόσια υγεία, πρόνοια ΕΚΑΠ. Τρίχες. Αυτά αποφασίζει η κυβέρνηση. Εμείς αποφασίζουμε να είμαστε εργαζόμενοι που υπερασπίζουμε το 8ωρο, που υπερασπίζουμε τα δικαιώματά μας, που υπερασπίζουμε το μισθό μας να γίνει καλύτερος. Αυτά είναι τα δικαιώματά μας. Όποιος θέλει να κάνει προτάσεις για την ισχυρή δημόσια υγεία, πρόνοια ΕΚΑΠ, βάζει υποψηφιότητα, γίνεται πρωθυπουργός. Το συνδικαλιστικό κίνημα των εργαζόμενων προασπίζει πρώτα τα συμφέροντα των εργαζόμενων και δεύτερον το δικαίωμα του λαού στην περίθαλψη. Και υπάρχει ένα χαρακτηριστικό. Δωρεάν περίθαλψη για όλους χωρίς αποκλεισμούς. Τα άλλα όλα είναι για να πέσουν κάποιοι του παθητευόμενους